σε τι μυθόληψο. Τρέχουν τα δάκρυα μου, κύλουν καυτά στο στήθος μου και καίνε την καρδιά μου. Ο ήλιος τα περίλη, πυρπολεί τη θάλασσα του αρχιπελάγου και μόνο ένα μίλι μας χωρίζει από το απάνεμο λιμάνι των Λειψών. Η πληθωρική αιγιοπελαγίτικη φύση μας κυκλώνει και εμείς ανυπόμονοι για να καταγράψουμε τις ομορφιές ενός παραδείσου που λατρεύτηκε από τους χιλιάδες ανθρώπους που κατά καιρούς τον επισκέφτηκαν. Στο Πολύνησο των Λειψών, το θαύμα λειτουργεί ακόμη και αν κρύβονται μυστικά, έχουμε όλη τη διάθεση να τα αποκαλύψουμε. Ανάμεσα στην Πάτμο και τη Λέρο, 24 νησάκια και 6 βράχοι, μαζί με το ομώνυμο νησί, συνθέτουν έναν μοναδικό μικρόκοσμο. Ένα σύμπαν ελληνικό, συνυφασμένο με τον αγέρα, με το κύμα, με τα βότσαλα, με τις ακρογιαλιές, με τις αυλές των ασπρογάλανων σπιτιών, με τα βαρκάκια και τα μικροκάικα που σκίζουν το σώμα της θάλασσας. Εδώ συντηρούνται μύθοι, παραδόσεις και ιστορία. Κομμάτια του αιγιακού πολιτισμού που εμφανίζει μια θαυμαστή ενότητα με αρμονική, ιστορική, κοινωνική και αισθητική συνέχεια. Σύμφωνα με τον πλοηγό της Υδρογραφικής Υπηρεσίας, οι Λειψοί έχουν επιφάνεια 16 τετραγωνικών χιλιόμετρων. Το έδαφος του νησιού είναι λοφοειδές, με την ψηλότερη κορφή να φτάνει μόλις τα 277 μέτρα στο βορειοδυτικό τμήμα του. Και τούτη η άνοιξη πρόφτασε και στόλισε τη γη των Λειψών. Παντού πρασινάδα και δροσιά. Εκεί που ήταν ξέρακας, βλέπεις χλωρασιά. Εκεί που έβλεπες χώματα ξεροκαμένα από τον βοριά, τώρα βρίσκεις ένα χαλί με χίλια χρώματα κυντυμένο. Το κάθε ζωντανό πλάσμα ζωντανεύει πιο πολύ και όσα δεν ζούσανε έρχονται στη ζωή. Πουλιά και λαϊδούνε. Πεταλούδια και λογιών-λογιών μαμούδια πετάνε είτε περπατάνε στο χώμα. Πολλές χαρές έχει ο γήινος κόσμος μας. Μα να είναι άνοιξη και να σκίζει στο πέλα ο τούτο, μουρμουρίζοντας το όνομα του κάθε νησιού που αντικρίζεις, μια τέτοια χαρά θα έπρεπε να την αξιωθεί κάθε άνθρωπος, αρμενίζοντας σε αυτήν εδώ την άκρη του Αιγαίου. Πιο επάνω αυτό είναι η τοπιλάβη.
Λάβη. Τι λάβη είναι γραμμένο παντού. Η λάβη. Μακρονήσει. Τα νότια ασπρονήσια. Φραγκονήσει. Η λύρα. Τα καλαβροπά. Ο ψώμος. Το καπαρονήσι. Το φραγκονήσι. Το σαρακίνικο. Τα βόρεια ασπρονήσια. Ο βράχος της τυφής και το κοψαρμίδι. Οι άνθρωποι εδώ βλέπουν όνειρα με τα μάτια ανοιχτά, ατενίζοντας το πέλαγος, στου σούρουπου την όμορφη γαλήνη. Και τα όνειρα γίνονται καράβια και ταξιδεύουν. Πουθενάλλου δεν μετατοπίζεσαι τόσο γαλινά από την αλήθεια στο όνειρο. Ένα όμορφο όνειρο που μας ανυψώνει σε άγνωστους κόσμους, μας εξαϊλώνει σε άειλες σφαίρες. Αλίμονο σε αυτούς που δεν ονειρεύτηκαν με αυτόν τον τρόπο. Για την προέλευση του ονόματος Λειψή ή Λειψό επικρατούν διάφορες εκδοχές. Μια εξ αυτών μας λέει ότι το νησί ήταν στα μυθικά χρόνια αφιερωμένο στη θεά Καλυψό. Μια άλλη εκδοχή μιλάει για παρτιμολογία της λέξης Λειψός που σημαίνει ελλειπής και που έχει να κάνει με τη σημαντική έλλειψη του νησιού.